Αυτό δεν μπορούσε ποτέ να το κάνω. Ποτέ. Όλα τακτοποιημένα, το καλύτερο μαζί στην πόλη. Γεια σας κύριε. Αμάν, γεια σας κύριε, χρόνια πολλά. Πείτε μου. Θα ήθελα την ιδιοκτήτρια παρακαλώ. Ο ιδιοκτήτης κυρία μου, σας παρακαλώ με προσβάλλετε. Ο ίδιος έχω το μαγαζί 7 χρόνια. Τι λέτε κύριε, αφού έξω στην ταμπέλα γράφει Ανθή Φίτα, εσείς είστε η κυρία Ανθή. Χριστέ και Απόστολε και Αγία Νάρη. Τι λέτε κυρία μου, είστε Εδώ και εδώ, Ανθή Φίτα κύριε. Άνθη φυτά λέει η ανθρωπία μου, είστε με τα καλά σας. Άνθη φυτά. Άνθη Φίτα λέει. Βέβαια. Λέω κι εγώ ποια είναι αυτή η Ανθή Φίτα με τόσα μαγαζιά σε όλη την πόλη κύριε. Με παρέλα στον τρελόν δεν απόψε. Λοιπόν, θα ήθελα ένα λουλούδι, προσέξτε με, ένα για την κοπελιά μου, μέρα των ερωτευμένων που είναι. Μισό λεπτό, είπατε προσέξτε. Ένα λουλούδι εννοείται, ένα μόνο του, πώς λέμε, ένα τριαντάφυλλο. Ναι, ένα λουλούδι έτσι Όχι με ολοκληρωμένο. γλάστρα και αυτό, ένα μόνο του με το κοτσάκι, το ένα. Μάλιστα, γιατί δεν έχω πολλά χρήματα, καταλάβατε. Ναι, κατάλαβα. Λοιπόν, πώς λένε την κοπελιά σας? Λεμονιά κύριε, λεμονιά. Λεμονιά. Ορίστε κυρία μου, πάρτε 2 κιλά λίπασμα, κοπριά, καταπληκτικό. Το βάλετε στα πόδια της, θα ζωντανεύσει λίγο. Καλό, αυτόν τον καιρό έχω μια τάση για χιούμορ. Εντάξει, πλάκα έκανα. Το παίρνω πίσω. Σας παρακαλώ κύριε, τώρα αφήστε το χιούμορ. Μια αγορεύδαμε να κάνουμε και λίγο γρήγορα παρακαλώ. Κάτι φτηνό για την κοπελιά μου. Λοιπόν, κάτι φτηνό. Τι θα λέγατε για γαρίφαλο? Γαρίφαλα, με πολύ μεγάλη χαρά. Είναι φτηνά. Φτηνότατα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, τι θα γράψουμε με χρυσά γράμματα επάνω στο. Όχι, κοιτάξτε, το μήνυμα θα είναι κάπως προσωπικό. Οπότε θα ήθελα να γράψω εγώ την κάρτα. Θέλετε να γράψετε εσείς την κάρτα μόνο που δεν γίνεται, κυρία μου. Γιατί? Γιατί είναι μια ωραιότατη κορδέλα που θα τη συμπληρώσω εγώ. Λοιπόν, στην αγαπημένη. Σας παρακαλώ κύριε, ποια αγαπημένη μου, αυτό είναι στεφάνι για κηδείες. Και σκηδίες μου περίσσεψε να πούμε από κάπου φτηνό, για φτηνό. Όχι, δεν είναι δώρο για ερωτευμένους αυτό. Τι είναι τώρα αυτά τα πράγματα, εμείς είμαστε 2 πιτσουνάκια. Εμείς είμαστε 2 πιτσουνάκια, τι είπες ρε? Όχι, εμείς κύριε οι 2, εγώ και η κοπελιά μου, σας παρακαλώ. Συγγνώμη. Λοιπόν, θα ήθελα κάτι σαν αυτό εκεί. Ποιο λέτε, το αλουμινόχαρτο εδώ? Ποιο αλουμινόχαρτο κύριε, αυτό εκεί. Πού κύριε, δεν βλέπω. Πίσω ακριβώς. Πίσω τι? Πίσω σας βρε αυτό. Εδώ. Μάλιστα. Αυτό εδώ. Αυτό. Το συγκεκριμένο. Μάλιστα. Δεν γίνεται κύριε αυτό να το δώσουμε στην κοπέλα. Γιατί? Γιατί έχει τέτοιο. Έχει τέτοιο, τι εννοείται κύριε. Κυρία μου, αυτό εδώ πέρα που μου δείξατε είναι ορχιδέα. Μάλιστα. Εσείς τι είστε, αρχιδέας. Η κοπέλα άρα είναι τακτοποιημένη από αυτή τη φάση. Στο κάτω-κάτω, με άλλο λουδάκι. Να πάρε μια γλάστρα να του φτιάξουμε τον κήπο στο μπαλκόνι σαρτινιές. Σας παρακαλώ κύριε, νομίζω δεν τα γνωρίζετε καλά τα περί ζωής. Δεν έχει σημασία το χρηματικό ποσό. Σημασία έχει η χειρονομία. Αν έχει σημασία η χειρονομία τσιγκούνι, τότε κάτι καλά τέτοιο, πας και σου κάτσει κιόλας. Γιατί διαφορετικά αποκλείεται να σου κάτσει. Άντε βρε ανάγωγε. Εμένα έπεισε ανάγωγο. Τσιγκούνι, αγαπάς ή δεν αγαπάς με το κορίτσι. Και τι να του δώσεις ρε, να του πας να πιάτο φακές. Καραγκιόζι. Άχρησε.